Ο Γιάννης ο Δημήτρης στο YouTube. Τι, πού? Μα πού, τι έγινε? Για δείξτε μου και εμένα. Α, ο Γιάννης και ο Δημήτρης. Κοίτα, ο Γιάννης και ο Δημήτρης δεν είναι αυτοί. Σίγουρα είναι. Έχεις δίκιο, πάμε για να φωνάξεις τα κορίτσια. Κορίτσια, έλατε να δείτε. Δηλαδή, ο Γιάννης και ο Δημήτρης είναι στο YouTube. Τι? Κοιτάξτε. Μάλιστα. Παρακαλώ. Κύριε Διευθυντά, προέκυψε ένα θέμα. Τι συμβαίνει? Μπείτε λίγο στο YouTube. Ορίστε, ο Γιάννης και ο Δημήτρης. Δεν το πιστεύω. Δεκάχρονα με όπλα ληστεύουν ψιλικατζίδικο. Όλο το σχολείο σήμερα με αυτό ασχολείται. Μήπως να ειδοποιήσουμε την αστυνομία? Όχι, πριν μιλήσω πρώτα με τους γονείς. Εσύ βρες τον Γιάννη και τον Δημήτρη και στείλ το σπίτι τους. Δεν μπορούμε να τους κρατήσουμε σήμερα εδώ. Μάλιστα. Γιάννη, Δημήτρη. Τι είναι, κύριε? Το σχολείο σήμερα, τέλος για εσάς. Αύριο θα έρθετε με τους γονείς σας. Μα κάναμε κάτι. Είπα, θα τα πούμε αύριο με τους γονείς σας. Τι έγινε? Κάναμε κάτι. Καλημέρα σας. Σας καλέσαμε σήμερα εδώ επειδή αντιμετωπίζουμε ένα λεπτό ζήτημα με τα παιδιά. Δεν μας έχει ξανασυμβεί και θα θέλαμε τη βοήθειά σας για να το αντιμετωπίσουμε. Δεν καταλαβαίνω, τι πώς είναι. Θα σας δείξω αμέσως τι εννοώ. Μα γι' αυτό έχουμε πάρει το βραβείο τα παιδιά. Βραβείο. Φυσικά, πού είναι το υπόλοιπο βίντεο? Γιατί έχει και συνέχεια. Φυσικά, τα παιδιά είχαν κάνει μια εργασία στο διαδίκτυο και είχαν πάρει και βραβείο. Μα εδώ φαίνεται ότι ληστεύουν ψιλικατζίδικο. Μα τα όπλα είναι ψεύτικα, γι' αυτό πετάνε σφουγγαράκια. Έλα, θα σας δείξω ολόκληρο το βίντεο στο YouTube. Γεια σας παιδιά. Πού είσαι ρε? Πού είσαι ρε? Έλα. Γεια σας. Πού είναι ο Γιάννης και ο Δημήτρης? Δεν ξέρω, δεν έχουν έρθει ακόμη. Λοιπόν, σήμερα θα παίξουμε 4-4 όπως την άλλη φορά. Ναι. Οκ, θα χωριστούμε μαύρη και άσπρη. Ναι. Για έλατε. Ωραία. Θα πάρω τον Στέφανο, τον Δημήτρη και τον Σταμάτη. Ωραία, και εγώ θα πάρω τους άλλους. Σταύρο. Εγώ θα είμαι ο διαιτητής.
Ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα. Γεια σας, καλημέρα. Τίποτα, μια παρεξήγηση. Όλα εντάξει. Πηγαίνετε για μας. Άντε, καλό μάθημα, παιδιά. Γεια. Μερικές φορές νιώθω λίγο αφελής. Πού να φανταστώ ότι... Μη στεναχωριέσαι. Κι εγώ έκανα λάθος. Μας ξεγέλασαν οι εικόνες. Ευτυχώς που μιλήσαμε με τους γονείς. Ναι, σωστά. Αλλά είναι παιχνίδι για παιδιά, γι' αυτό. Με όπλα. Σήμερα, παιδιά, θα μιλήσουμε για τη δύναμη που έχουν οι εικόνες και το πόσο εύκολο είναι να μας παραπλανήσουν.